Γεια σας παιδιά, είμαι ο Κωνσταντίνος και αυτή είναι η Marble. Της Marble της αρέσουν τα ταξίδια και γι' αυτό την παίρνω μαζί μου όπου και αν πηγαίνω. Στο τελευταίο μας ταξίδι στη χώρα των χαμένων καιρών ανακαλύψαμε μια σπηλιά και εκεί μέσα βρήκαμε ένα βιβλίο. Ναι, συγγνώμη, η Marble βρήκε το βιβλίο. Εγώ βλέπετε έμεινα έξω από τη σπηλιά γιατί φοβόμουν. Ο τίτλος του βιβλίου είναι «Οι περιπέτειες του Αλέξανδρου στον πλανήτη Άθλασσα» και θα το διαβάσουμε μαζί για να μάθουμε ποιος είναι ο Αλέξανδρος και πού είναι ο πλανήτης Άθλασσα. Είσαι έτοιμη, Marble? Μερικές ιστορίες ξεκινάνε με τη φράση «μια φορά και έναν καιρό». Κάποιες άλλες με «ήταν κάποτε». Η δική μας αρχίζει με 3, 2, 1, η περιπέτεια ξεκινά. Κεφάλαιο 1, μέρος πρώτο, ο Αλέξανδρος εναντίον του πράσινου δράκου. Ακολουθήστε με ως την μακρινή Ιρλανδία. Εκεί θα βρούμε άτακτες νεράιδες με πολύχρωμα μαλλιά και μυστηριώδεις ρυίδες με μακριές γκρίζες γενιάδες που τους αρέσει να φτιάχνουν μαγικά φίλτρα μέσα σε μεγάλα καζάνια. Κάπου εκεί βρίσκεται και το χωριό Μπάλι-Μπο που ζει ο πρωταγωνιστής της ιστορίας μας, ο 11χρονος Αλέξανδρος. 11 και μισό παρακαλώ, θα έλεγε αν με άκουγε. Ο Αλέξανδρος εμένε μαζί με τη μαμά του τη Μέρι, τον παπά του τον Τζον και την μεγαλύτερη αδερφή του τη Μόριγκαν και κάθε Πέμπτη απόγευμα στις 7 η ώρα ακριβώς τους επισκεπτόταν ο Εθέριαν, ο θείος του Αλέξανδρου, για να παίξουν μαζί όση ώρα η Μέρι με τον Τζον ήταν έξω για φαγητό. «Θείε, τι περιπέτεια θα κάνουμε σήμερα?» ρώτησε ο Αλέξανδρος. «Έμαθα για ένα νησί, όχι μακριά από εδώ, στο οποίο οι κάτοικοι ξύπνησαν κατά λάθος έναν αρχαίο δράκο που κοιμόταν για εκατομμύρια χρόνια μέσα σε μια σπηλιά με ραδιενεργά κοιτάσματα ουρανίου. Η ραδιενέργεια μετέτρεψε τα λέπια του δράκου σε πράσινα διαμάντια, τόσο σκληρά που κανένα όπλο δεν μπορεί να τον σκοτώσει. Οι κάτοικοι του νησιού φοβούνται πως αν δεν τον σταματήσουν θα τους κάψει όλα τα σπίτια και τις βάρκες», είπε ο Εθέριαν. «Δράκο, αμάν, είμαι έτοιμος να πολεμήσω δράκο?» «Φυσικά και είσαι. Κάνε όλα όσα έμαθες από τις προηγούμενες περιπέτειές μας και δεν θα έχεις να φοβηθείς τίποτα». «Μπορώ να πάρω και το μαγικό σπαθί μου μαζί μας?» ρώτησε ο Αλέξανδρος και κοίταξε τα μάτια του θείου του. Το ένα γαλάζιο και το άλλο καφέ. «Ναι, αλλά μην ξεχνάς τον πρώτο κανόνα των περιπετειών μας». «Δεν είμαστε άτρωτοι», είπε ο Αλέξανδρος και πήδηξε πάνω στον καναπέ. Ο Εθέριαν πήδηξε και αυτό στον καναπέ. «Είσαι έτοιμος, ανιψιέ?» ρώτησε και έβγαλε ένα μενταγιόν μέσα από το πουκάμισό του. «Πανέτοιμος!» φώναξε ο Αλέξανδρος και είδε το μενταγιόν να στράφτει. «Πες τα μαγικά σου λόγια μετά από τα δικά μου», είπε ο Εθέριαν και πρόσθεσε. «Κληθή μη, ω πολύσμενη Καλλιόπη, κλείουσε και τη ρίδα φωνήν, έλθε, δώσ' ζωή, εισέ πως αυτό». 3, 2, 1, η περιπέτεια ξεκινά, φώναξε αμέσως μετά ο Αλέξανδρος και τότε κάτι μαγικό συνέβη. Τα ρούχα του μετατράπηκαν σε μια πανοπλία πολεμιστή, ενώ τα ρούχα του θείου του έγιναν μια κόκκινη ρόμπα μάγου με αστέρια και πλανήτες. Ο καναπές άλλαξε σε καράβι, το ξύλινο πάτωμα έγινε μια απέραντη γαλάζια θάλασσα και τα χαλιά έγιναν κύματα. Η τύχη με το ταβάνι ήταν τώρα ένας μπλε ουρανός με λιγοστά σύννεφα και το φωτιστικό ένας λαμπερός ήλιος. Το τραπεζάκι του καφέ μετατράπηκε σε βραχονισίδα και η πολυθρόνα σε έναν τεράστιο βράχο που έβγαινε μέσα από τη θάλασσα. Τα κάδρα στους τοίχους άλλαξαν σε γλάρους, ενώ το τραπέζι του σαλονιού έγινε ένα νησί με σπίτια και δέντρα. Οι καρέκλες άλλαξαν κι αυτές και έγιναν δελφίνια, ενώ η τηλεόραση μεταμορφώθηκε σε έναν τεράστιο πράσινο δράκο. Αυτή ήταν η ιστορία μας για σήμερα. Την επόμενη φορά θα μάθουμε περισσότερα για τον φανταστικό κόσμο που δημιούργησε ο Εθέριαν. Ως τότε, από τη Marble και μένα, να έχετε ένα υπέροχο Σαββατοκύριακο. Γεια σας!